Πριν ξεκινήσει το βίντεο, να σας ενημερώσω ότι κατά την περίοδο του recording έκανα ταυτόχρονα live στο TikTok, οπότε θα με δείτε να μιλάω πολύ. Όχι, δεν μιλάω μόνος μου, δεν έχω φωνή στο κεφάλι μου, αλήθεια. Κατά τα άλλα, το unboxing αυτό μου στοίχησε γύρω στα 175 ευρώ. Κάθε star κοστίζει 40 λεπτά, οπότε 436 stars επί 40 λεπτά κάνε τα μαθηματικά. Να σας πω επίσης ότι προς το τέλος του unboxing άρχισε να γίνεται περίεργο. Όχι απαραίτητα με τον τρόπο που θα φανταζόσουν να είναι unboxing να πάει, αλλά τι ακριβώς εννοώ θα το δεις στο βίντεο. Κάτσε μέχρι το τέλος για να καταλάβεις τι εννοώ. Ξεκινάει το πράγμα. Λοιπόν, Arabesque. Αου. Nova. Για τον Μπούτσο. Ευχαριστώ για το follow, bro. Ωραίο skin αυτό, αλλά θέλουμε κάτι καλύτερο. Φίλε, μια εβδομάδα λείπω τι γίνεται στο CS. Μπρο, γάμισε εδώ. Πάμε λίγο Arabesque μέχρι τα 400. Αυτό το skin είναι απίστευτο, bro. Αυτό το skin... Γάμι. Μπρο, είναι δυνατό. Lame. 6 στα 7. Ο Μπρο του έβαλε 6 στα 7. Μπρε. Δεν μαζεύω stars τόσο καιρό για να μου δώσει μόνο μπλε. Θα ανοίξω και κανένα sticker, έτσι λέω. Call. Άμα με οκ. Πρώτο καλό. 0.29 field tested. Οκ, είναι mauve. At least. We making cash. Ούτε καν. We burning cash. Field chat. Οκ. Ωραίο skin. Minimal wear. Οριακά field tested. 0.13. Και 400 stars από τώρα. Πάλι αυτό, μάλιστα. Δεν με χαλάει. Πόσο έχουν τα stars? Ένα star είναι 40 λεπτά, οπότε θεωρητικά κάθε κλικ είναι 4, 16, 1.60 το unboxing. Με τη meat δεν δούλεψε. Αου. Bruh. Fuck no. What? Bro, είναι αυτό το skin. Αλλά battle scarred. 368. Μήπως να ανοίξω λίγο και από το άλλο. Πάμε λίγο και από εδώ. Tech 9. Line mine. Ο Bro παρακολουθεί το stream ενώ παίζει game ταυτόχρονα. Respect. Το χειρότερο skin ίσως και στο game. Εδώ. Εδώ. Κάμα το Tech 9. Bro, revolver μόνο. Αου. Καφεδούμπα. Να πάει κάτω το φαρμάκι. Θα κάνω speedrun κάνα sticker. Λοιπόν, αυτά δεν είναι ωραία stickers. Θα είναι πιο ωραία, αλλά θα ανοίξω και από τα δύο. Έτσι, για το spam. Τίποτα. Oh. Κόκκινο. Θα ήθελα. Είναι mauve, είναι... είναι πριν ροζ, μάλιστα. Speedrun. Οκ, άλλο ένα ροζ. Mauve εννοώ. Δεν ξέρω τα χρώματα. Γεννήθηκα χθες. Πάλι αυτό. Δεν φαίνεται εδώ. Δεν το θέλω. Μπάγκαρα. Για το γιόλο. Παίζει να ανοίγουν πολύ, μπρο, ισχύει. Λοιπόν, ροζ. Ωραίο sticker. Δεν μου αρέσει το χρώμα του. Αλλά σκάει όλο το πράγμα. Αυτό θέλω και τίποτα άλλο. Nice. Στο game, οπότε... Neo hold. Always. Πάμε και καμιά δεκαριά από αυτά. Little bit of this, little bit of that. Type of unboxing. Oh, okay. I like this one, glitter. Είναι... Πάντως μαζεύω καιρό τα stars και... Οκ, αυτό δεν το είχα δει καν ότι υπάρχει. Δεν έχω κάτσει να δω ένα-ένα τα stickers, να τα παρατηρήσω. Να δω πως σκάει σε weapon πάνω, ξέρω εγώ.
Να είναι πολύ goofy. Είναι πολύ goofy, bro. Οκ. Αυτό είναι πιο clean. Το αραμπέσκ. Τώρα. Να το. Πώς να ανοίξω αυτό το... Πώς να κάνω κλικ το ποντίκι. Με πόδι. Το είπε. Γεια σου Νόντα. Μπήκε στην κατάλληλη στιγμή, bro. Νόντα, ελπίζω να μου φέρεις καλή τύχη. Γάμο. Γιατί βαρεθήκαμε. Bro, πόσα μου έχει πετάξει τη σειρά. Bro. What the fuck. Μόλις μπήκα τη βλέπουν τα μάτια μου. Καλώς ήρθες, bro. Τα μάτια σου βλέπουνε 3 συνεχόμενα dual berettas, bro. Ευχαριστώ για το follow κιόλας. Είσαι μάγκας. Μπήκες, είδες αυτό, πάτησες και follow. Μαλάκα στην πουτσα του όλα. Δεν θέλω άλλο 5-7, bro. Θέλω κάτι από mob και πάνω. Και θέλω να είναι από αυτό το collection, γιατί το άλλο είναι για το boots. Ανοίξε με το... ένα με το mousepad. Με το mousepad. Με το mousepad, ρε μαλάκα, τι λέει. Εδώ. Το βρώμικο μου mousepad. Φαίνομαι. Δούλεψε. Ναι, ναι. Μπρο, δεν δουλεύει ούτε με το mousepad. Τι θα κάνω για να μου δώσει κάτι. Βοηθήστε με. Με το άλλο πίσω σου. Το μεγάλο. Έχεις κατοικίδιο. Μπρο, άμα είχα κατοικίδιο θα είχα ανοίξει κάθε γαμημίδι case με το κατοικίδιο. Μπρο, έχω skate όμως. Όχι ρε. Ας θα το κάνω πρώτα με το mousepad επειδή μου ζήτησες. Λοιπόν, πρώτα mousepad. Ελπίζω να ακούγομαι το που είμαι. Δεν ξέρω αν ήθελες να σηκώσω το mousepad. Αλλά το έκανα έτσι τώρα. Και ένα με το skate. Φαίνεται, εντάξει. Είναι λίγο στη γωνία, αλλά είσαι όμορφος. Πού είσαι, πάρ' το για σένα! Γαμώ το σπίτι, δεν μπορεί. Θες να βγούμε το βράδυ. Μου την πέφτεις. Πρέπει να το κρατάω. Γαμίσου. Μπρο! Έχεις το διάολο. Με την τσίμα τα επόμενα. Δεν παίζει. Τα έχετε πει όλα, μαλάκα. Με το καρεκλάκι. Ένα-ένα τα πράγματα. Καταλήξαμε σε περίεργο unboxing απλώς. Λοιπόν, Τζίβα, αυτή που πετάει, την κεραία μου. Δούλεψε. Σταμάτα να μου δίνεις MP9. Μπαίνω σε 20. Μπρο, εντάξει, 2 είναι. 190. Δώσε μου κάτι. Λοιπόν, τι άλλο είπαμε, με το καρεκλάκι. Το μπλε, μπρο. Θα το κάνω με την πολυθρόνα ρε φίλε. Θα τη σηκώσω όλοι. Μας εμπιστεύομαι, εσείς είστε οι addicts. Εσείς θα μου φέρετε το σωστό. Κάτσε. Δούλευε, μπρο, δεν ξέρω πώς το έκανα. Μακάρι, γάμω το σπίτι! Μπρο, το πιστεύω όντως ότι θα δουλέψει και απλά δεν δουλεύει. Απλά unboxing. I give up. Bro! Bro! PP Bison. Πόσα PP Bison? Άνοιξέ το με το δεξί αυτή. Με το σκουλαρίκι θα το κάνω, ούτε καν με το αυτή. Το άκουσα όλο το κλικ να γίνεται. Αλλά στα Γεωργιάνα. Το ανοίξα με την κάμερα. Με εσάς. Ανοίξτε μου εσείς το case. Το σκούνησα. Κομπλέ είναι εκεί η κάμερα. Ποιος την κούνησε. Αυτό είναι πιο ευτύχης μπλέτσα. Και μου τύχησε. Μου έτυχε πάλι το γαμίδι το 4, μαλάκα. Λοιπόν, πάλι πόδι. Για τους φετισάδες. Άου. Τι έκανε. Σε 4 πατησάκια βγάζει κόκκινο. Ένα. Speedrun. 4 πατουσάκια κόκκινο. 2.
3. Τέταρτο. Σε πιστεύω. Σε πιστεύω, Πάρη. Κόκκινο. Είμαστε fucking cooked. 86 αστέρια. 86 αστέρια. Can we make a comeback, boys? Chat. Chat, μπορούμε να κάνουμε comeback και είμαστε cooked. Τελείως. 430 αστέρια, τα κρατάω. Δεν ξέρω κι εγώ πόσους μήνες τα μαζεύω. Is the comeback real? Δώσ' τα όλα. Super Saiyan, μαλάκα! Καμίσου! Ένα 360. Χωρίς να βλέπω. Όχι. Ένα 360 και μετά δεν θα βλέπω. Μετά το 360 όμως. Τώρα. Δεν είναι καν εδώ Λυσίας, μιλάω. Purple τουλάχιστον. 70. Θέλω λίγο hype. Δεν θέλω να πέφτω. Το comeback είναι εδώ. Το βλέπετε live αυτή τη στιγμή. Θα δούμε όχι απλά κόκκινο. Εντάξει. Δεν υπάρχει knife. Θα δούμε κόκκινο. Sorry. Ή purple τουλάχιστον. Όπως είπε bro. Ένα purple γαμίδι τουλάχιστον ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πείτε μου πώς θα το ανοίξω. Κάντα edge. Oh. Ο bro μπορεί και να πει κάτι καλό. Φάνηκε γιατί. Σπαμάρε likes τουλάχιστον να μπει κόσμος. Τσάμπα το edge βασικά. Είδα ότι δεν είναι καλό skin. Ναι, δε. Α, νόμιζα ότι είναι PP Bison. Πρώτη φορά κάνω edge μισό. Πρέπει να το κανονίσω. Μικρό keyboard οπότε πρέπει να πατάω FN. Δεν κοιτάω. Ωραία. Δεν είδα στην άκρη τι μπορεί να έτυχα. Δεν ξέρω αν θα φαινότανε. Λοιπόν. Είναι μπλε. Είναι μπλε. Τι να κάνω έτσι. Εντάξει, το edge λέει για τα knife trade-ups. Αλλά θα κάνω άλλο ένα. Θα κάνω άλλο ένα έτσι. Το γαμό του. Δεν βλέπω τι μου τυχαίνει. Δεν ξέρω αν είναι μπλε, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, μαύρο. Αλλά θα είναι κόκκινο. Πού είσαι ρε μαλάκα, σου μιλάω τόση ώρα. Έλα, μίλαγα τηλέφωνο. Πάλι μιλάς τηλέφωνο. Μπλε. Σου είπα κιόλα. Ελισέ, πώς θα το ανοίξω. Πώς θα το ανοίξω ρε μαλάκα. Με το πόμολο της πόρτας. Δεν έχω πόμολο στην πόρτα. Πώς ανοίγει η πόρτα ρε μαλάκα. Την κλειδώνω μπρο για να κλείσει. Με το κλειδί. Ωραία, γιατί το πόμολο μπορεί να έχει βγάλει τα κλειδιά πλέον η Valve επειδή δεν έχουμε cases πλέον. Εντάξει, υπάρχουν cases, αλλά κατάλαβες. Ακούω τον ήχο και βλέπω την εικόνα μετά από 3 δευτερόλεπτα. Είναι βάναυσο. No one asked you. Θα σου ανοίξω searching, κάτσε. Έχω τον Stitch. My surfer boy. Έχω και το μανό μου. Χρησιμοποιήσω πρώτα το Stitch και μετά το μανό. Πήγε να μπει στον κάδο! Πήγε να μπει στον κάδο που είναι στα πόδια μου, πρέπει να κάνω trickshot. Κάτα blind, ρώτα τον αδερφό μας να σου πει. Τον Ελισαίο. Λοιπόν, ναι, δεν το έκανα πριν αυτό. Ωραία, λοιπόν. Ελίς, γυρνάω πλάτη, μπρο. Ω, μαλάκα τι! Μπρο, δεν Ήμουνα υπάρχει. σίγουρος. Ήμουνα σίγουρος όταν το κάνεις fake. 30! Μανώ. For the gays. Man, no. Man, no. Fuck no! Fuck no! 360. Οκ. Είναι ωραίο αυτό, bro. Anything good until now. Bro, only fucking purple. Only fucking Glock. Ωραίο. Εντάξει, νομίζω έχουμε μαζέψει αρκετά σκούρα μπλε για trade-up. Στείλε μου trade αυτό που έτυχες τώρα και μη λες πολλά. Καλά, το πακέτο σου. Bro, I got a Deagle 0942. What the fuck? How? Ο άλλος του είχε 09 Battle Scar Deagle. Γαμώ το σπίτι. I'm so pissed. I'd be pissed too, but I'm left with 18 stars and I've gotten nothing, bro. Οριακά, χωρίς skin. Bro, ναι. Οκ. Ακραίο. 2 μπλε σχεδόν στη σειρά.
Yeah, it looks good. 2 στα 3 μπλε. Μαλάκα, πολύ τυχερός είμαι, Πολύ τυχερός είμαι. Μου φαίνεται δεν χρειάζεται να κάνω κανένα... Ω! Πολλά μπλε στη σειρά. Επίσης, πόσο idea είναι όταν δεν είναι minimal verify. Μπρο, μαλάκα κοίτα πως είναι όταν δεν είναι minimal... Ω! Bro, Alex, my bad, bro. Όπα ρε. Οκ. My bad, bro. I guess I got something good. 984. Guys, high float, who won it? Number 2 highest float in the fucking world, bro. 0,98 ρε μαλάκα. What was yours? 0,948 mine is 984, bro. Hey, you guys saw it here first. Γαμώ. Εγώ το είπα, στο τέλος θα κάνουμε comeback. 3 στα 4 μπλε. Ο Άλεξ εδώ μου είπε για τα high battle card float και τώρα μου είχε τέτοιο να πούμε, κατάλαβες, κατάσταση. Δεν κοιτάω καν, bro, δεν κοιτάω καν. Κόκκινο τώρα, έλα. Δώστε το κόκκινο. Το πίστεψα για λίγο. Τελευταίο. Τελείωσαν τα stars. Τι θα κάνω για τελευταίο? Τι πρέπει να κάνω τώρα για τελευταίο? Βασικά το άλλο. Για να μου τύχει κόκκινος. Όχι, δεν ανοίγω το άλλο. Δεν ανοίγω το άλλο. Θέλει κάτι καλό. Last chance για κάτι. Οτιδήποτε πέρα από purple. Oh! Μαλάκα σηκώθηκες. Rest in peace my granny, she got hit by a bazooka. Ow! Θα πυροβολήσω το ποντίκι μου. Τελευταίο και καλύτερο unboxing. Θα το κρατάω για να το πετύχω. Όπου μην πάθει. Ρε μαλάκα! Όπου έφαγε πολύ fall damage εδώ πέρα δικός. Δεύτερο try. Πρέπει να μην μου πέσει το ποντίκι αυτή τη φορά. Ιδανικά, τώρα και να πέσει, εντάξει. Είμαστε ήδη μείον από τη Valve. Δεν έχω θέμα για νέο ποντίκι. Φαίνεται. Δεν θέλει να δουλεύει. Θα του δώσω ένα τελευταίο try. Ίσως το δοκιμάσω πιο κοντά. Πάω. 430 stars. Πόσο είναι αυτό? 100 ευρώ. 100 ευρώ. Stickers. Ένα sticker για το γαμότο. Φαντάζομαι αυτά θα είναι πιο ακριβά. Θα μου τύχει εδώ το κόκκινο να τελειώνουμε. Να πάμε στην αρμαέλα μας. Όχι. Εντάξει. Μοβ. Τα sticker μου τυχαίνει μοβ ρε μαλάκα. Πόσα μοβ μου τύχαν σήμερα? Sticker. Λοιπόν, νομίζω τώρα μπορούμε να κάνουμε ένα trade up για μοβ. Εδώ είναι. Πάλι τον Glock ρε μαλάκα. Το Glock που θα κάνει ξέρω εγώ 4 ευρώ max. Des float, ναι. Well worn. Yo. Όπα ρε. Εντάξει. Ναι ρε. Εντάξει. Θα βάλω και αυτό. Δεν γαμιέται. Και Dreams and Nightmares. Βάλω Dreams and Nightmares. Οκ. 100 ευρώ. Τι πήραμε? Το μπούλο. Αυτά τα δύο. Κι άλλο ένα Glock. Yeah. This is your sign not to gamble.